Σήμερα θα φτιάξουμε ένα πολύ ωραίο γαλακτοπούρικο με κανταΐδι. Ένα γαλακτοπούρικο με κανταΐδι. Τα υλικά είναι γάλα, σνιγδάλι, αυγά, βούτυρο και λίγο πορτοκάλι. Λοιπόν, ξεκινάμε να το φτιάξουμε. Θα πάρουμε το ταψάκι, το βουτυρώνουμε, βάζουμε ένα φύλλο από κάτω, πάρουμε λίγο κανταΐφι, από κάτω, πολύ ωραίο. Και αυτό φυσικά θα το φτιάξω και οργάκι. Το καλό μου παιδί. Βάλουμε την κρέμα μέσα. Πολύ ωραία κρέμα. Σε αυτό θα βάζω φύλλο από πάνω. Το κάνω πιο ωραίο και πιο πλούσιο. Θα πάρω λίγο πιο λιαγιάκι. Το βουτυρώνουμε το ταψάκι. Και τέλος το γαλακτοπούρικο.